Λοιπόν, κύριε Δρακόπουλε, καταρχάς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύ καλή συνεργασία την οποία είχαμε όλο αυτό το χρονικό διάστημα για να μπορέσει να φτιάξει αυτή η μελέτη και το στρατηγικό πλάνο ουσιαστικά και οι προτάσεις οι οποίες έχουν κατατεθεί από εσάς και από την εταιρεία σας. Από ό,τι βλέπετε, είναι ένα πλάνο, μια μελέτη η οποία μπορεί να διαμορφωθεί. Είναι κάποιες προτάσεις πάνω, στις οποίες μέσα από συζητήσεις οι οποίες έχουμε σκοπό να κάνουμε και από συναντήσεις στο άμεσο χρονικό διάστημα, γιατί δεν το φτιάξαμε αυτό έτσι απλά για να το έχουμε, το φτιάξαμε για να το υλοποιήσουμε. Και ο σκοπός για να υλοποιηθεί είναι πρώτον απ' όλα να έρθουμε σε συνεργασία με φορείς. Και γι' αυτό είστε και καλεσμένοι και εσείς σήμερα εδώ πέρα και θα έχουμε και άλλες πάλι τέτοιες συναντήσεις. Και με το κομμάτι του δημοσίου αλλά και με το κομμάτι του ιδιωτικού τομέα. Θεωρώ ότι θα πρέπει να υπάρχουν συμπράξεις, συνεργασίες για να φτάσουμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα, γιατί όλοι θέλουμε τον τουρισμό και όλοι θέλουμε να αναπτύξουμε τον τουρισμό της περιοχής μας. Από εκεί και πέρα, θεωρώ ότι θα πρέπει να υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα, το οποίο υπάρχει ήδη, Γιώργο, για το τι θα πρέπει να ξεκινήσουμε να κάνουμε τον Οκτώβριο μήνα, έτσι ώστε άμεσα να δούμε τα πρώτα αποτελέσματα. Και όταν λέω άμεσα, εννοώ από την χρονιά που έρχεται το 2022, γιατί το 2020 και το 2021 εργαστήκαμε, όπως είπα, χτίζοντας και βάζοντας τις βάσεις για τον τουρισμό του Δήμου Κορινθίου. Από εδώ και πέρα θα πρέπει να το πάμε ακόμη πιο ψηλά. Και για να το καταφέρουμε αυτό, θα πρέπει να ενώσουμε δυνάμεις. Εμείς έχουμε σκοπό να έρθουμε σε συνεργασία με όλους τους φορείς και όλους τους όμορους Δήμους, έτσι ώστε να φτάσουμε στο στόχο μας. Ο στόχος μας είναι να προσεγγίσουμε όσο δυνατόν γίνεται περισσότερο κόσμο, με στοχευμένο κόσμο εκεί που πρέπει να πάμε και να μείνει περισσότερο χρονικό διάστημα στην πόλη μας, στο Δήμο μας. Γιατί με το να έρχεται απλά στην πόλη μας και στο Δήμο μας, όπως είπα, για 2-3 ώρες, είναι κάτι το οποίο το θέλουμε, αλλά δεν μας ικανοποιεί. Θέλουμε να μείνει πολύ παραπάνω. Πώς πηγαίνουμε εμείς σε ένα τουριστικό προορισμό και μένουμε και 3, 4, 5 μέρες, για να μείνουμε θα πρέπει να έχουμε κάτι να του δείξουμε. Και επειδή έχουμε πάρα πολλά πράγματα, και από θέμα, όπως είδατε, αρχαιολογίας, και από θέμα φυσικής ομορφιάς, και από θέμα θρησκευτικού τουρισμού, και από θέμα περιπέτειας, άμα σε όλα αυτά βάλουμε σωστές υποδομές, το προβάλλουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, πιστεύω ότι ο επισκέπτης θα μείνει ικανοποιημένος και θα έρθει και θα ξαναέρθει. Είμαστε λοιπόν εδώ στο να κάνουμε την οποιαδήποτε συζήτηση θέλετε και να διαμορφώσουμε ένα τελικό πλάνο για το πώς θα πρέπει να συνεργαστούμε και να προχωρήσουμε τον τουρισμό του Δήμου Κορινθίου και συνολικά της Κορινθίας, θεωρώ, στο άμεσο χρονικό διάστημα.